όνομά σας και πόσο χρονών είστε? Ελένη με λένε και είμαι χρονών 77. The name of the patient is Ellen. She's 77 years old. She's living in Athens, Greece. Πώς βρήκες το Σάγκαρα? Καταρχήν ένιωσα ηρεμία. Πώς τον βρήκες, πώς έμαθες για την παρουσία του? Από το Στέφανο, το γιο μου, και είναι πολύ ευχαριστημένος και έτσι ήρθα και εγώ μαζί του. She find Dr. Sangara from her son that her son used to visit him at Sri Lanka about 15 years old. Τι πρόβλημα υπήρχε, τι πρόβλημα είχες? Είχα πόνους, είχα πολλά και διάφορα. Η πλάτη μου, ο λαιμός μου, το στήθος μου, το κεφάλι μου. She had many problems about her health because she had about 5 operations. She had a problem in the heart. She had also headaches, back pains, and many other problems like carotids and bone problems. How do you feel after the treatment? Πώς αισθάνεσαι μετά τη θεραπεία? Πάρα πολύ ωραία. Πιστεύεις ότι... Είμαι πολύ ευχαριστημένη, ένιωσα τόσο πολύ ωραία που δεν μπορώ να πω. Ναι. After the treatment, she just have one treatment today, and after this treatment she has, she thinks that the most of the problems they are already gone. Τι θα έλεγες σε κάποιον για το... θα πρότεινες το δόκτωρα σε κάποιον άλλον και τι θα του έλεγες? Σε όποιον γνωρίζω. Θα του έλεγα ότι πρώτα είναι υπέροχοι άνθρωποι και τα χεράκια τους είναι τόσο ωραία, μαλακά και μου απαλύνει τον πόνο. Πάρα πολύ ωραία. She like to introduce Dr. Sangara to everybody she knows. First, because he is a very good personality, he and his family, and second, because she felt very happy after he touched it. He touched her. Something else? Να πω κι άλλο. Ναι. Ωραία. Και νιώθω πάρα πολύ ευτυχισμένη, μπορώ να πω γι' αυτό, και χαρούμενη και για το γιο μου, τον Στέφανο, που έχει γνωρίσει τέτοιους ανθρώπους. And she feel very happy for her, and also she feel very happy for her son, who knows this kind of people. She's very happy about this. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, μου άρεσε και το ζεστό αυτό που μου βάζανε στην πλάτη μου, και εδώ στο σβέρκο μου. Αυτό με ανακουφίζει πάρα πολύ και όλα με ανακουφίσανε, πραγματικά. Τόσο ωραία δεν έχω νιώσει. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να τους πάνε όλα καλά και πάνω απ' όλα να έχουν πολλή υγεία. Και να χαίρονται τα παιδιά τους και να έχουν αγάπη και ευτυχία. First time she have this kind of treatment, and she's very happy because she have a very big, very good result of this, and wish to Mr. Sangara, his family and the children to have health and happiness in all their life. And she say also a big thank to all Sangara's family.